στα θέματα της αυτοδιοίκησης, που επίσης ενδιαφέρουν τους πολίτες πάντα. Και βέβαια στο μεγάλο θέμα της αυτοδιοίκησης, όλη αυτή την περίοδο που θα συζητείτε, είναι η επικείμενη αλλαγή του Καλλικράτη. Η επικείμενη αλλαγή του Καλλικράτη, μαθαίνουμε μάλιστα σύμφωνα με δικές μας πληροφορίες εδώ της ΕΡΤ Κοζάνης, ότι το σχετικό νομοσχέδιο από τον Δεκέμβριο που ήταν να μπει στη Βουλή και να ψηφιστεί ενδεχομένως, θα πάει για τον Φεβρουάριο. Αυτή είναι μια πληροφορία που έχουμε στη διάθεσή μας, αλλά να δούμε τι γίνεται ακριβώς, διότι υπάρχει και ένα συνέδριο της ΚΕΔΕ για το μέλλον της αυτοδιοίκησης, που θα μιλήσουμε αμέσως τώρα με τον συνάδελφο Κώστα Δαβάνη. Μάλιστα ο συνάδελφος ο Κώστας Δαβάνης έχει στην τηλεφωνική του γραμμή τον κύριο Λάζαρο Μαλούτα, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΚΕΔΕ, της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδας, για να μιλήσουμε και για το συνέδριο αλλά και για τα θέματα του Καλλικράτη και την επικείμενη αλλαγή του. Έτσι, και κυρίως να δούμε τι ακριβώς έγινε, τι αποφάσεις λήφθηκαν στο ειδικό συνέδριο για την αλλαγή του Καλλικράτη θεματικό στον Βόλο, που έγινε τις 2 τελευταίες ημέρες, και φαίνεται τουλάχιστον όσον αφορά τα τελικά συμπεράσματα, φαίνεται ότι η αυτοδιοίκηση και η Κεντρική Ένωση κρατάει στάση αναμονής, θέτει όρους στη συζήτηση και προφανώς θα υπάρξουν διεργασίες και το αμέσως επόμενο διάστημα. Ας μην τα λέμε όμως εμείς όσον αφορά τα συμπεράσματα, να μας τα πει ο κύριος Μαλούτας, ο οποίος παραβρέθηκε κιόλας, για να έχουμε και μια σαφή εικόνα το τι ακριβώς ελέγχθη. Κύριε Μαλούτα, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Δαβάνη, καλημέρα κύριε Μαυρίδη. Καλημέρα. Δευτέρα και Τρίτη μέχρι χθες το απόγευμα που ολοκληρώθηκαν οι εργασίες, είχαμε το συνέδριο στο Βόλο, το ειδικό θεματικό συνέδριο για την αλλαγή του Καλλικράτη και το νέο μοντέλο οργάνωσης και διοίκησης. Είχαμε την δυνατότητα να ακούσουμε αφενός τις θέσεις της αυτοδιοίκησης, αν το θέλετε και του Προέδρου και της πλειοψηφίας του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και των εκπροσώπων όλων των παρατάξεων οι οποίοι συμμετέχουν στη διοίκηση της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, αλλά ταυτόχρονα να ακούσουμε και τις θέσεις του Υπουργείου Εσωτερικών, όπως αυτές εκφράστηκαν από τον κύριο Μπαλάφα, τον Υφυπουργό κύριο Μπαλάφα στο χαιρετισμό του, και αναλυτικότερα από τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών, τον κύριο Πουλάκη, ο οποίος προεδρεύει και της σχετικής επιτροπής διαλόγου για το θέμα που συζητάμε. Τώρα κύριε Μαλούτα, δώστε μας λίγο το κλίμα μεταξύ των Δήμων απέναντι στις επικείμενες αλλαγές που μπορεί να προέρθουν στο Καλλικράτη. Τι κλίμα επικρατεί μεταξύ των Δήμων για αυτό το ζήτημα? Υπάρχουν, καταρχήν κύριε Δαβάνη, να ξεκαθαρίσω το εξής, ότι υπάρχουν προφανώς πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις και υπάρχουν προσεγγίσεις ανάλογα και με την ιδιαιτερότητα κάθε αυτοδιοικητικής οντότητας. Δηλαδή οι Δήμοι στο Λεκανοπέδιο συζητούν πολύ πιο έντονα τα ζητήματα της συγκρότησης μητροπολιτικής αυτοδιοίκησης στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, παρά την αλλαγή των διοικητικών ορίων του Καλλικράτη, η οποία πρακτικά δεν τους ενδιαφέρει. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό το πράγμα. Όμως υπάρχουν και οριζόντιες δράσεις οι οποίες απασχολούν όλη την αυτοδιοίκηση και υπάρχει έτσι μια μεγάλη συζήτηση που αφορά τον εκλογικό νόμο, ποιο είναι το νέο μοντέλο διοίκησης της χώρας, τι γίνεται με τα οικονομικά της αυτοδιοίκησης και πώς θα γίνει αν περάσει σε ένα νέο μοντέλο διοίκησης, και βέβαια ποιος είναι πραγματικά ο αναπτυξιακός ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης στο νέο τοπίο που σχεδιάζεται. Να πάρουμε κάποια θέματα που θεωρούνται και κομβικής αξίας και σημασίας, κύριε Μαλούτα. Ένα από αυτά είναι το εκλογικό σύστημα. Αναφέρεται ότι μπορεί να υπάρξει σύστημα απλής αναλογικής. Ναι, είναι κάτι το οποίο σας βρίσκει σύμφωνο? Αναφέρεται επίσης ένα άλλο σύστημα, ότι μπορεί τα τοπικά συμβούλια να είναι ότι μπορεί να έχουμε, ας πούμε, ενιαίους συνδυασμούς στα τοπικά συμβούλια και από εκεί πέρα απλή αναλογική στα υπόλοιπα. Εδώ, κύριε Μαυρίδη, πρέπει να σας πω το ότι υπάρχει καταρχήν, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, ο κ. Πουλάκης, είναι σαφής. Η συγκρότηση, η κυβερνητική κατεύθυνση είναι ότι η συγκρότηση των Δημοτικών Συμβουλίων θα γίνει με αναλογικό τρόπο. Τελεία. Μέχρι εδώ, χωρίς να μπει ο κ. Πουλάκης σε περαιτέρω λεπτομέρειες. Όμως, αυτό από μόνο του δεν λέει και πολλά πράγματα. Ναι, γιατί πρέπει να διευκρινιστεί, υποθέτω, έτσι δεν είναι? Όχι, πρέπει να διευκρινιστούν πάρα πολλά πράγματα. Είναι αυτό. Γιατί η αναλογική συγκρότηση
Όχι, εγώ ακόμα να δεχτώ αυτό που από το πρώτο άκουσμα αντιλαμβανόμαστε όλοι. Ναι. Δηλαδή την απλή αναλογική. Ναι. Αυτό όμως σημαίνει, αυτό συνεπάγεται ότι πρέπει να αλλάξει όλο το μοντέλο διοίκησης του Δήμου, πρέπει να αλλάξει όλος ο κώδικας των Δήμων, γιατί όλη η λογική που στήθηκε ο κώδικας βασίζεται ότι ο εκάστοτε δήμαρχος έχει πλειοψηφία 3/5 στο Δημοτικό Συμβούλιο. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για απλές πλειοψηφίες, για αυξημένες πλειοψηφίες, για εκλογή των άλλων δικαιοδυτικών οργάνων, Οικονομικής Επιτροπής Ποιότητας και ούτω καθεξής, για τις εκπροσωπήσεις στις δημοτικές κοινότητες κτλ. Δηλαδή, στην ουσία επιβάλλει την συγκρότηση, την δημιουργία ενός άρα πρέπει να συνεχιστεί ο διάλογος για όλα αυτά. Γιατί... Ναι, γι' αυτό λοιπόν είναι κρίσιμο, και επειδή η κυβέρνηση δεν κατέθεσε ολοκληρωμένο σχέδιο για την εκλογική νόμου, ήταν ομόφωνη η απόφαση του συνεδρίου, ακόμα και των συνέδρων που προέρχονται από παράταξη η οποία πρόσχεται φιλικά προς την κυβέρνηση, ότι η Κεντρική Ένωση Δήμων, η αυτοδιοίκηση δεν συζητά την αλλαγή πριν ολοκληρωθεί ο διάλογος για τη μεταρρύθμιση και πριν καταθέσει ολοκληρωμένη πρόταση. Δεν γίνεται μόνο με μια κουβέντα. Μια μετατόπιση χρονική από το Δεκέμβριο στο Φεβρουάριο σε σχέση με το νομοσχέδιο για την αλλαγή του Καλλικράτη. Ενδεχομένως ναι. Τώρα, το δεύτερο θέμα βέβαια είναι τα οικονομικά. Είναι καυτό θέμα το οποίο σας απασχολεί χρόνια τώρα στην αυτοδιοίκηση και επαναλαμβάνονται πολλές επιθυμίες, θα τις πω εγώ, γιατί είναι και προτάσεις προφανώς, αλλά είναι επιθυμίες που μπορούν να βγάλουν και τους Δήμους στην επιφάνεια του νερού και να μην έχουμε τα φαινόμενα που έχουμε δει με την οικονομική δυσπραγία τα τελευταία χρόνια. Είναι η φορολογική αποκέντρωση. Αυτή είναι τελικά εφικτή. Το ένα το ζήτημα είναι αυτό, κύριε Δαβάνη, και θα έρθω σε δεύτερο χρόνο σε αυτό. Όμως υπάρχει και ένα ζήτημα, το ότι τα τελευταία χρόνια, παρότι δεν συνέχισαν να μειώνονται οι δημόσιες επιχορηγήσεις προς την αυτοδιοίκηση με το δραματικό ρυθμό που μειώνονταν τα προηγούμενα χρόνια, που είχαμε φτάσει την πρώτη θητεία του Καλλικράτη σε μείωση 65% στην απόδοση προς την τοπική αυτοδιοίκηση. Υπάρχουν όμως, συνεχίζουν να υφίστανται μικρότερες μειώσεις των χρηματοδοτήσεων και στους κεντρικές αυτοτελείς και στη ΣΑΤΑ, αλλά ο φόρος ζήτου για τα βοσκοτόπια κτλ. Μια σειρά δηλαδή από πόροι που απολάμβανε η τοπική αυτοδιοίκηση έχουν καταργηθεί και έχουν παρακρατηθεί. Από εκεί και πέρα, και πριν πάω στη φορολογική αποκέντρωση, υπάρχουν ζητήματα που σχετίζονται με την δανειοδότηση, για παράδειγμα, των Δήμων από το Ταμείο Παρακαταθήκων. Όσοι Δήμοι μπορούν και όσοι Δήμοι θέλουν. Γιατί αυτό να γίνεται με έναν τρόπο με κάποια επιτόκια τα οποία είναι ανταγωνιστικά ή και ψηλότερα μερικές φορές των επιτοκίων των εμπορικών τραπεζών, και ιδίως όταν τα λεφτά που έχει το παρακαταθήκον σήμερα είναι τα λεφτά που πλήρωσαν οι πολίτες για τους ημιυπαίθριους, για τα αυθαίρετα κτλ. Εκεί εδώ υπάρχει ένα ζήτημα που πρέπει αυτοί οι πόροι, όχι άκρητα, σε αυτούς τους Δήμους που έχουν τη δυνατότητα, αλλά με λογικά επιτόκια και να δανειοδοτούνται. Και πάμε στο ζήτημα της φορολογικής αποκέντρωσης. Είναι φανερό, κύριε Δαβάνη, κύριε Μαυρίδη, το ότι η φορολογική αποκέντρωση κάποια στιγμή με τη συνεργασία της αυτοδιοίκησης με την κεντρική κυβέρνηση σε ένα εξάμηνο, σε μερικά χρόνια, θα γίνει. Θα γίνει με την έννοια, και το λέω αυτό τόσο καθαρά, γιατί δεν γίνεται να προχωράμε σαν κράτος, κάποιος να είναι ο κακός και να βάζει τους φόρους, στην συγκεκριμένη περίπτωση το κράτος, και κάποιος άλλος, τοπική αυτοδιοίκηση, να μην επιβάλλει φόρους και μόνο να δαπανά ένα μέρος από αυτά. Άρα λοιπόν θα δοθεί η δυνατότητα για φορολογική αποκέντρωση. Το ζήτημα όμως είναι, και εδώ πάμε λίγο και στον Καλλικράτη και με το μοντέλο διοίκησης των Δήμων και του κράτους γενικότερα. Ωραία. Ποιος Δήμος και με τι υπηρεσίες και με τι... Ναι, αν έχετε τις δυνατότητες να το κάνετε. Δυνατότητα να το εισπράξετε. Γιατί εδώ αρχίζουμε να μπαίνουμε στην ουσία τώρα του προβλήματος, η οποία μπορεί να ακυρώσει και την οποιαδήποτε πρόθεση. Εγώ να πάρω
Απ' τη μια, δύο εντελώς ακραία παραδείγματα, το Δήμο της Αθήνας που ξέρουμε ή φαντάζομαι ότι εγώ το ξέρω ακριβώς, ότι έχει κάποιες υπηρεσίες και μπορεί να στήσει κάποιες υπηρεσίες για να εισπράττει αυτά τα τέλη, και απ' την άλλη το Δήμο Πρεσπών. Πώς θα τα εισπράξει το Δήμο Πρεσπών? Υπάρχει τεράστια διάσταση και τεράστια διαφοροποίηση. Και ενδιάμεσα όλη η γάμα του τέτοιου. Να φανταστείτε ότι υπάρχουν δήμοι στην Ελλάδα, ιδίως κάποιοι νησιωτικοί δήμοι, οι οποίοι δεν έχουν ούτε έναν διοικητικό υπάλληλο. Εντάξει, όλα αυτά είναι θέματα διαλόγου όμως, κύριε Μαλωτάκη. Είναι θέματα διαλόγου. Η πρόθεση είναι η φορολογική αποκέντρωση δεν βρίσκει αντίθετη την τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι στη διάθεση να συζητήσει, αλλά βέβαια να δρομολογηθούν και σαφείς απαντήσεις στα επιμέρους ζητήματα, τα οποία έτσι αναδεικνύονται και δεν. Γνωρίζετε, κύριε Μαλούτα, ότι αυτή είναι μια μεγάλη συζήτηση. Πρέπει να τη συνεχίσουμε και σε άλλη και με άλλη ευκαιρία. Ωστόσο, εν κατακλείδη, στο τέλος, θα ήθελα να. Έτσι, με ένα σχόλιο, αν θέλετε, να μας πείτε λίγο και για το χωροταξικό, όχι για το τι θα γίνει, γιατί ξέρουμε ότι ενδεχομένως να ανοίξει προς το τέλος αυτής της διαδικασίας το χωροταξικό. Αν είναι σύμφωνοι η ΚΕΔΕ, αν εσείς βλέπετε ότι πρέπει έστω και με κάποιο τρόπο να ανοίξει έστω και σε μικρή έκταξη το χωροταξικό σε ό,τι αφορά την αλλαγή του Καλλικράτη. Έχουμε την περίπτωση του Βελβεντού, για παράδειγμα. Έτσι. Να σας πω, κύριε Μαυρίδη, και σε αυτό το σημείο ο Υπουργός, ο κύριος Πουλάκης, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, ήταν σαφής. Δεν τίθεται γενικευμένο θέμα αλλαγής. Το είπαμε και εμείς αυτό, δεν τίθεται. Φαίνεται αυτό από τις δηλώσεις των κυβερνητικών αξιωματούχων. Τίθεται θέμα πολύ μεμονωμένων περιπτώσεων. Και όπως το είπε ακριβώς ο κύριος Πουλάκης, γιατί επεδίωξα να είμαι μέσα στην αίθουσα του συνεδρίου για να τον ακούσω ακριβώς πώς τα τοποθετούνται στο σημείο, μίλησε για 2-3 περιπτώσεις. Τόσο λίγες. Έτσι ακριβώς. Μονοψήφιος το νούμερο των περιπτώσεων δηλαδή. Και από αυτά που αριθμούνται στα δάχτυλα του ενός χεριού. Λοιπόν, όταν μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις, είναι φανερό ότι αναφερόμαστε κυρίως στις περιοχές εκείνες τις νησιωτικές, όπου οι πολύ μεγάλες αποστάσεις και η νησιωτικότητα, όχι μόνο η νησιωτικότητα, αλλά και η τουριστική τους κατάσταση δημιουργεί κάποια στιγμή ανυπέρβλητα προβλήματα. Υπάρχει συζήτηση για το Βελβεντό. Και βέβαια οι ίδιοι οι αυτοδιοικητικοί έχουν θέσει το ζήτημα της αλλαγής του Καλλικράτη. Μάλιστα. Το Βελβεντό είναι στη συζήτηση. Δεν έγινε καμιά τέτοιου είδους συζήτηση, κύριε Μαυρίδη και κύριε Δαβάνη. Ούτε τέθηκε από κανέναν, γιατί δεν είναι ζητήματα που. Ούτε και στην ΚΕΔΕ δεν έγινε τέτοια συζήτηση. Δεν έπεσε στην αντίληψή μου, για να είμαι ειλικρινής. Μάλιστα. Στην ΚΕΔΕ, στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ, ναι, προφανώς όχι. Αυτό μπορώ να το πω με βεβαιότητα. Δεν έπεσε στην αντίληψή μου στο συνέδριο, αν τέθηκε κάποιο συνέδριο, γιατί ξέρετε, πολλές οι ώρες και δεν ήταν δυνατόν να είμαστε όλες τις ώρες μέσα. Μάλιστα, αλλά δεν μπήκαν τέτοια ειδικότερα θέματα, γιατί τέτοιου είδους διαδικασίες συνελεύσεων έτσι δίνουν δυνατότητα να εκφραστούν και άλλου είδους ζητήματα. Έτσι, και μια σειρά από συνάδελφοί μας αυτοδιοικητικοί αντιμετωπίζουν το τεράστιο πρόβλημα της αλλαγής το τελευταίο διάστημα από τον Αύγουστο του νόμου για τα δημόσια έργα, που και επειδή κάποιες περιφέρειες είναι προχωρημένες σε ό,τι αφορά το ΕΣΠΑ και έχουν έργα να δημοπρατήσουν, και κάθονται με τα χέρια σταυρωμένα και δεν μπορούν να προχωρήσουν για να υλοποιήσουν έργα του ΕΣΠΑ. Έτσι.